ζητήσω το λόγο. Κύριε Υπουργέ, ξέρω ότι βιάζεσαι να αποχωρήσεις για την δεξίωση του Προεδρικού Μεγάρου. Και αυτό δικαιολογεί την απρέπεια και να έρθω καθυστερημένα, γιατί ήμουν στη συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον Πρόεδρο της Γερμανίας και πρέπει να αποχωρήσω για αντίστοιχους λόγους. Άρα, τη συγγνώμη μου στους ομιλητές που δεν τους άκουσα όλους και σε εσάς που θα ακούσετε να λέω κάτι και μετά θα με βλέπετε να φύγω. Αλλά οι δυσκολίες του συνδυασμού δύο ρόλων, Η προσωπική μου άποψη, γιατί αυτό είναι που αν υπάρχει κάποιος δημοσιογράφος θα αξιοποιήσει, είναι γιατί όχι να μην έχουμε δημοψήφισμα. Επαναλαμβάνω, η εντελώς προσωπική μου άποψη. Επομένως μπορεί να αποτελέσει όπλο στο να μην έχουμε ιδιωτικοποίηση στο μέλλον. Ευχαριστώ. Την ασκή. Είναι μια σύγκρουση που ιστορικά εκδηλώνεται, ας πούμε, μεταξύ Ρουσό και Λοκ. Ο Λοκ έλεγε ότι οι γεροντοκόρες και οι έμποροι δεν μπορούν να συμμετέχουν στην πολιτική συζήτηση, δεν φτάνει το μυαλό τους εκεί. Αγνοούμε πολλές φορές το γεγονός ότι οι δύο σταθερότερες δυτικές δημοκρατίες, της Αυστραλίας και της Ελβετίας, είναι αυτές που κατεξοχήν ανάγουν την δήλωση της Λαϊκής Βουλής στα δημοψηφίσματα εθνικών θεσμών, είναι πολύ μεγαλύτερη από την κρίση προς τους ευρωπαϊκούς. Με συγχωρείτε, θέλω να πω κάτι. Εγώ δεν δέχομαι τη συγγνώμη του κυρίου Υπουργού. Δεν είναι δυνατόν να έρχεται κάποιος να μην έχει ακούσει τους 4 από τους 5 ή τους 5 από τους 6 ομιλητές, να κάθεται εδώ πέρα να βγάζει ένα λογίδριο εξίσου, ας πούμε, σε μάκρος όπως όλοι οι άλλοι και να λήξουν όλα αυτά με ένα συγγνώμη. Είστε απαράδεκτος, κύριε Κατρούγκαλα.